Πρόκειται για ένα σπάνιο χειρόγραφο της Αιθιοπικής Ορθόδοξης Βίβλου, γραμμένο στην ιερή λουργική γλώσσα της Αιθιοπίας. Αποτελείται από 52 φύλλα, 102 σελίδες, προσεκτικά διατηρημένα και γραμμένα από τους γραμματείς που αφιέρωσαν ολόκληρη τη ζωή τους σε αυτό το έργο. Για σχεδόν 2.000 χρόνια, ένα χειρόγραφο κοιμόταν στα βουνά της Αιθιοπίας, κρυμμένο από τον κόσμο, φυλαγμένο στη σιωπή. Γραμμένο σε μια γλώσσα τόσο σπάνια, που λιγότεροι άνθρωποι μπορούσαν να το διαβάσουν από όσους μπορούσαν να αποκρυπτογραφήσουν τα Αιγυπτιακά ιερογλυφικά. Τα Αιγυπτιακά ιερογλυφικά ήταν τα επίσημα συστήματα γραφής που χρησιμοποιήθηκαν στην αρχαία Αίγυπτο 5.000 χρόνια αργότερα. Δεν προοριζόταν ποτέ για το κοινό μέχρι τώρα. Το 2025 οι μελετητές το μετέφρασαν τελικά. Και αυτό που βρήκαν θα μπορούσε να ξαναγράψει όλα όσα νομίζαμε ότι γνωρίζαμε για τον Ιησού. 40 ημέρες διδασκαλιών μετά την Ανάσταση. Μυστικά για τη ζωή, τον θάνατο και την ανθρώπινη ψυχή που δεν καταγράφηκαν ποτέ στη βίβλο. Ξέρετε τη βίβλο, έναν μόνο τόμο που δεν μοιάζει με κανέναν άλλον. Αλλά γιατί αυτή η γνώση ήταν κρυμμένη για τόσον καιρό και τι αποκαλύπτει για τον χριστιανισμό στον οποίο μας δίδαξαν να πιστεύουμε. Αυτή δεν είναι απλώς ιστορία. Είναι μια ιστορία δύναμης διατήρησης και μιας γνώσης που ο κόσμος δεν έπρεπε ποτέ να δει. Και σήμερα όμως μπαίνουμε μέσα στη χαμένη φωνή της Ανάστασης. Επιτρέψτε μου να είμαι ακριβής σχετικά με το τι έχουμε να κάνουμε, επειδή η ακρίβεια έχει σημασία όταν το θέμα είναι τόσο σημαντικό. Το κείμενο ονομάζεται Μάσαφα Κίνταν, που μεταφράζεται ως το βιβλίο της Διαθήκης. Αποτελεί μέρος του βιβλικού κανόνα της Αιθιοπικής Ορθόδοξης Εκκλησίας Τεαχέντο, για όσο διάστημα υπάρχει αυτός ο κανόνας. Δεν απαγορεύτηκε ποτέ, δεν κηρύχθηκε ποτέ αιρετικό. Δεν κρύφτηκε ποτέ σε σπηλιά, ούτε κλειδώθηκε σε θησαυροφυλάκιο. Παρέμεινε σε κοινή θέα και χρησιμοποιούνταν ενεργά, διαβάζοντας δυνατά σε αιθιοπικές εκκλησίες και μοναστήρια για πάνω από 1,5 χιλιετία. Ο λόγος που ο υπόλοιπος κόσμος δεν το γνώριζε είναι παράλογα απλός. Ήταν γραμμένο σε γκά και σχεδόν κανείς εκτός του αιθιοπικού κλήρου δεν μπορούσε να διαβάσει γκαές. Η δυτική ακαδημαϊκή έρευνα, παρά τις φιλοδοξίες της, πέρασε αιώνες εστιάζοντας σχεδόν αποκλειστικά σε ελληνικά ή λατινικά και εβραϊκά χειρόγραφα. Αν ένα κείμενο δεν ήταν γραμμένο σε μία από αυτές τις 3 γλώσσες, θα μπορούσε κάλλιστα να μην υπήρχε. Ο αιθιοπικός χριστιανισμός, παρά το γεγονός ότι είναι μια από τις παλαιότερες συνεχείς χριστιανικές παραδόσεις στον πλανήτη, αντιμετωπίστηκε στην καλύτερη περίπτωση ως αξιοπερίεργο και στη χειρότερη αγνοήθηκε εντελώς. Οι μελετητές μελέτησαν την αιθιοπική αρχιτεκτονική και ξέχασαν τις αιθιοπικές γραφές. Θαύμασαν τις εκκλησίες που ήταν σκαλισμένες σε συμπαγή βράχο και ποτέ δεν ρωτούσαν τι διαβάζονταν μέσα σε αυτές. Αυτό που περιέχει το Μάσαφα Κίνταν είναι κάτι που δεν υπάρχει πουθενά αλλού στον χριστιανικό κόσμο. Περιγράφει τις 40 ημέρες μεταξύ της Ανάστασης του Ιησού και της Ανάληψής του, μια περίοδος που η Δυτική Βίβλος αναφέρει αλλά ελάχιστα διερευνά. Στις ευαγγελικές αφηγήσεις που γνωρίζουν οι περισσότεροι χριστιανοί, η Ανάσταση αντιμετωπίζεται σχεδόν σαν ένα κάλεσμα της αυλαίας. Ο Ιησούς ανασταίνεται, εμφανίζεται σε μερικούς ανθρώπους. Αυτοί δίνουν μερικές οδηγίες και ανεβαίνουν στον ουρανό. Η ιστορία εξελίσσεται γρήγορα, σαν οι συγγραφείς να βιάζονταν να φτάσουν στο τέλος. Αλλά το αιθιοπικό κείμενο επιβραδύνει. Παραμένει σε αυτές τις 40 ημέρες με τον τρόπο που μια κάμερα θα μπορούσε να κρατήσει μια κρίσιμη σκηνή που άλλοι κινηματογραφιστές θα έκοβαν. Και αυτό που αποτυπώνεται σε αυτό το εκτεταμένο πλαίσιο είναι ένας Ιησούς που κάνει κάτι που η δυτική παράδοση σχεδόν εντελώς παραβλέπει. Δεν κάνει θαύματα για να αποδείξει ότι είναι ζωντανός. Δεν κάνει δημόσιες εμφανίσεις για να πείσει τους σκεπτικιστές. Διδάσκει κατηδίαν οικία άμεσα. Κάθεται με τους πιο στενούς οπαδούς του και τους δείχνει πώς να βλέπουν τον κόσμο διαφορετικά. Όχι τι να πιστεύουν, πώς να αντιλαμβάνονται. Η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο πραγμάτων είναι η ρογμή
που χωρίζει ολόκληρη την ιστορία του χριστιανισμού στη μέση. Και οι διδασκαλίες στο Μασαφάκαν δεν είναι θεολογικά επιχειρήματα. Είναι πνευματικές οδηγίες. Ο Ιησούς μιλάει για τη σιωπή ως ιερή τεχνολογία, όχι ως απουσία ήχου, αλλά ως μια ενεργή πρακτική που ανοίγει ένα κανάλι μεταξύ του ανθρώπινου νου και κάτι που το κείμενο περιγράφει ως το ζωντανό φως. Περιγράφει την προσευχή, όχι ως μια λίστα αιτημάτων που απευθύνονται στον ουρανό, αλλά ως μια γεωμετρική ευθυγράμμιση της ψυχής. Μια επανατοποθέτηση της επίγνωσης που επιτρέπει σε ένα άτομο να λάβει αυτό που ήδη του δίνεται. Μιλάει για την αντίληψη ως το πραγματικό θαύμα, λέγοντας στους οπαδούς του ότι τα μάτια που χρησιμοποιούν οι περισσότεροι άνθρωποι είναι κλειστά από φόβο και ότι η αληθινή όραση προέρχεται από καρδιές που ανοίγονται από θαυμασμό. Ένα απόσπασμα αναφέρει «Ζητάτε αποδείξεις, αλλά σας δίνω αντίληψη. Αναζητάτε σημάδια. Αλλά σας δίνω ηρεμία». Αυτή και μόνο η φράση αρκεί για να αναδιατυπώσει 15 αιώνες θεολογικής διαμάχης, επειδή υποδηλώνει ότι ολόκληρος ο μηχανισμός της πίστης που βασίζεται σε στοιχεία τα λείψανα, τα επιχειρήματα, η απεγνωσμένη αναζήτηση ιστορικών αποδείξεων για την Ανάσταση δεν ήταν ποτέ το ζητούμενο. Το ζητούμενο ήταν η μεταμόρφωση. Το ζητούμενο ήταν να μάθουμε να βλέπουμε. Η αυτοκρατορία που δεν μπορούσε να αγγίξει, για να καταλάβουμε γιατί αυτό το κείμενο επέζησε στην Αιθιοπία και πουθενά αλλού. Πρόκειται για ένα σπάνιο χειρόγραφο της Αιθιοπικής Ορθόδοξης Βίβλου, γραμμένο στην ιερή ιερόγλωση, γλώσσα της Αιθιοπίας. Πρέπει να αντιμετωπίσετε το γεγονός ότι η δυτική εκπαίδευση έχει θαυτεί σιωπηλά για αιώνες. Η Αιθιοπία δεν έλαβε τον χριστιανισμό από τη Ρώμη. Η Αιθιοπία δεν τον κληρονόμησε από την Κωνσταντινούπολη. Η Αιθιοπία ήταν χριστιανική πριν οποιαδήποτε από αυτές τις αυτοκρατορίες υιοθετήσει επίσημα την πίστη. Στις αρχές του 4ου αιώνα, υπό τον βασιλιά Άνα του βασιλείου του Νότου Άξουμ, η Αιθιοπία ανακήρυξε τον χριστιανισμό ως κρατική θρησκεία της. Ναι, αυτό συνέβη τουλάχιστον 50 χρόνια πριν. Ο Ρωμαίος αυτοκράτορας Θεοδόσιος κάνει την ίδια δήλωση το 380 μετά Χριστόν μισό αιώνα πριν. Ενώ η Ρώμη εξακολουθούσε να συζητά αν οι χριστιανοί έπρεπε να ταΐζονται σε λιοντάρια ή να τους δίνεται μια θέση στο τραπέζι. Η Αιθιοπία είχε ήδη χτίσει εκκλησίες, είχε χειροτονήσει επισκόπους και είχε αρχίσει να μεταφράζει ιερά κείμενα σε γαία, μια γλώσσα παλαιότερη από τα ίδια τα λατινικά. Και να γιατί αυτό το χρονοδιάγραμμα αλλάζει τα πάντα. Όταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία τελικά υιοθέτησε τον χριστιανισμό, έκανε αυτό που κάνουν πάντα οι αυτοκρατορίες. Τυποποίησε. Συγκεντρώθηκε. Συγκάλεσε συμβούλια όπου άνδρες σε θέσεις πολιτικής εξουσίας κάθονταν σε αίθουσες και ψήφιζαν για το ποια βιβλία ήταν θεόπνευστα και ποια ήταν επικίνδυνα. Η Σύνοδος της Νίκα το 325 μετά Χριστόν δεν ήταν απλώς μια πνευματική συγκέντρωση, ήταν ένα αυτοκρατορικό σχέδιο. Ο αυτοκράτορας χρειαζόταν μια ενοποιημένη πίστη, επειδή μια αυτοκρατορία δεν μπορεί να λειτουργήσει όταν οι υπήκοοι της διαβάζουν διαφορετικές γραφές και καταλήγουν σε διαφορετικά συμπεράσματα για τη φύση του Θεού. Η ενότητα απαιτούσε έλεγχο. Ο έλεγχος απαιτούσε ένα κανόνι. Και ένα κανόνι σημαίνει ότι κάποιος αποφασίζει τι μένει και τι ρίχνεται στη φωτιά. Η Αιθιοπία ήταν πέρα από την εμβέλεια αυτού του μηχανισμού, περιτριγυρισμένη από βουνά ερήμους και αποστάσεις που κανένας Ρωμαίος γραφειοκράτης δεν ήταν διατεθειμένος να διασχίσει. Η Αιθιοπική Εκκλησία αναπτύχθηκε σε σχεδόν πλήρη απομόνωση. Στα υψίπεδα της Αιθιοπίας, κρυμμένα στα βουνά της επαρχίας, Σάουα Αφρικανοί μοναχοί, ζουν σύμφωνα με τις μυστικιστικές και αρχαίες παραδόσεις τους. Ποτέ δεν έλαβε την εντολή να σταματήσει να διαβάζει το Ενόχ. Ποτέ δεν έλαβε το υπόμνημα που κήρυξε τα Ιωβιλέα απόκριφα. Ποτέ δεν συνεδρίασε σε αίθουσα συμβουλίου. Και δεν παρακολούθησε πολιτικά υποκινούμενους επισκόπους να ψηφίζουν ολόκληρα βιβλία για να τα εξαφανίσουν. Έτσι κράτησε τα πάντα κάθε κείμενο, κάθε Ευαγγέλιο, κάθε αποκαλυπτικό όραμα που είχαν οι πρώτοι πιστοί. Κυκλοφορούσαν μεταξύ τους.
Ενώ η Ρώμη κλάδευε τον χριστιανισμό σε κάτι που θα μπορούσε να διαχειριστεί μια αυτοκρατορία. Οι Αιθίωπες μοναχοί αντέγραφαν κάθε λέξη με το χέρι υπό το φως των κεριών, κουβαλώντας χειρόγραφα σε βράχους στις πλάτες τους και χτίζοντας ένα βιβλικό κανόνι από 80, ένα βιβλία που διατήρησε φωνές που ο υπόλοιπος κόσμος δεν θα άκουγε ξανά για πάνω από 1000 χρόνια. Αμπάιμα, η κρυφή καρδιά του χριστιανισμού. Υπάρχει ένα μοναστήρι στα αιθιοπικά υψίπεδα που ονομάζεται Αμπάιμα, σκαρφαλωμένο σε ένα βουνό, όπου ο αέρας είναι άρεος και η σιωπή απέραντη. Μέσα σε αυτό το μοναστήρι διατηρημένο, σε συνθήκες που έχουν αλλάξει ελάχιστα εδώ και 15 αιώνες, βρίσκονται 2 εικονογραφημένα Ευαγγέλια γνωστά ως τα Ευαγγέλια Γκάρμα. Το 2010 η χρονολόγηση με ραδιενεργό άνθρακα επιβεβαίωσε αυτά που έλεγαν οι Αιθίωπες μοναχοί για γενιές. Αυτά τα χειρόγραφα δημιουργήθηκαν μεταξύ 390 και 570 μετά Χριστόν. Αυτό τα καθιστά μεταξύ των παλαιότερων σωζόμενων εικονογραφημένων χριστιανικών χειρογράφων οπουδήποτε στη γη. Παλαιότερα από το βιβλίο του Κέλς, παλαιότερα από τα Ευαγγέλια του Λίντεσφαρν, παλαιότερα από σχεδόν κάθε διακοσμημένη βίβλο που έχει δημιουργήσει ποτέ ο ευρωπαϊκός χριστιανισμός. Δεν πρόκειται για πρόχειρες πρώτες προσπάθειες δημιουργίας βιβλίων. Είναι εξαιρετικά έργα τέχνης. Οι σελίδες είναι φτιαγμένες από δέρμα κατσίκας, το οποίο έχει προετοιμαστεί και βαφτεί με φυσικές χρωστικές ουσίες που έχουν διατηρήσει τη ζωντάνια τους για πάνω από 1500 χρόνια. Οι εικονογραφήσεις απεικονίζουν σκηνές από την Ευαγγελική αφήγηση σε ένα στυλ που είναι μοναδικά αιθιοπικό, χωρίς να οφείλουν τίποτα στις βυζαντινές ή ρωμαϊκές καλλιτεχνικές παραδόσεις. Οι μορφές έχουν μια αμεσότητα και μια πνευματική ένταση που μοιάζει λιγότερο με διακόσμηση και περισσότερο με ορατή αφοσίωση. Ο ένας μοναχός από την παράδοση Γκάρα έγραψε «Εσύ, το να σχεδιάζεις είναι να προσεύχεσαι με το χέρι αυτό που το στόμα δεν μπορεί να πει». Αυτά τα βιβλία δεν δημιουργήθηκαν για να εντυπωσιάσουν τους επισκέπτες ή να επιδείξουν πλούτο. Δημιουργήθηκαν ως πράξεις λατρείας. Κάθε σελίδα ένας στοχασμός, κάθε εικόνα μία προσευχή. Η σημασία των Ευαγγελίων της Γερμανίας εκτείνεται πολύ πέρα από την εποχή τους. Αποτελούν απόδειξη για κάτι που η δυτική ιστοριογραφία έχει σταθερά υποβαθμίσει. Ενώ η Ευρώπη εισερχόταν στην περίοδο που είναι κοινώς γνωστή ως οι σκοτεινοί αιώνες, ενώ η δυτική ρωμαϊκή αυτοκρατορία κατέρε και ο ευρωπαϊκός γραμματισμός μειωνόταν κατακόρυφα, οι Αιθίωπες χριστιανοί παρήγαγαν εικονογραφημένα χειρόγραφα αξιοσημείωτης πολυπλοκότητας. Διέθεταν έναν εγγράμματο κλήρο, μια καθιερωμένη λογοτεχνική παράδοση, ένα θεολογικό λεξιλόγιο στη γλώσσα των γέων που ήταν ικανό να εκφράσει σύνθετες ιδέες για τη φύση του Θεού και τη δομή της πραγματικότητας και μια καλλιτεχνική κουλτούρα που παρήγαγε αριστουργήματα οπτικής αφήγησης. Δεν επρόκειτο για ένα περιφερειακό προπύργιο του χριστιανισμού που αγωνιζόταν να συμβαδίσει με τα μεσογειακά κέντρα πίστης. Αυτός ήταν ένας παράλληλος πολιτισμός, πλήρως διαμορφωμένος, βαθιά ριζωμένος και από πολλές απόψεις πιο προηγμένος στη διατήρηση της πρώιμης χριστιανικής σκέψης από οτιδήποτε συνέβαινε στην Ευρώπη την ίδια εποχή. Η υπόθεση ότι ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε από τη Δύση στην Ανατολή από τη Ρώμη προς τον υπόλοιπο κόσμο δεν είναι απλώς υπεραπλουστευμένη. Είναι λανθασμένη. Ο χριστιανισμός άνθησε σε πολλά μέρη ταυτόχρονα και μια από τις πρώτες και πιο ζωντανές ακμές του συνέβη στα υψίπεδα της Ανατολικής Αφρικής, τα οποία τον τεκμηριώνουν σε χειρόγραφα που είναι ακόμη ευανάγνωστα σήμερα, τα βιβλία που έσβησε η Ρώμη. Ας μιλήσουμε για το τι στην πραγματικότητα αφαιρέθηκε και γιατί. Επειδή οι λεπτομέρειες έχουν σημασία. Το βιβλίο του Ενόχ, γνωστό στην αιθιοπική παράδοση ως πρώτο Ενόχ, ήταν ένα από τα πιο ευρέως διαδεδομένα κείμενα στον αρχαίο κόσμο. Παρατέθηκε απευθείας στην Καινή Διαθήκη. Η επιστολή του Ιούδα, η οποία υπάρχει σε κάθε βίβλο που έχει τυπωθεί ποτέ, περιέχει μια άμεση παράθεση από τον Ενόχ. Ούτε παράφραση, ούτε ψευδαίσθηση.
ούτε παραπομπή από λέξη προς λέξη από ένα βιβλίο που η Δυτική Εκκλησία αργότερα θα αποφάσιζε ότι δεν ήταν ιερή γραφή. Το βιβλίο του Ενόχ διαβάζονταν από τους πρώτους χριστιανούς. Αναφέρθηκε σε αυτό από τους πατέρες της Εκκλησίας. Διαμόρφωσε την αποκαλυπτική φαντασία που παρήγαγε το βιβλίο της Αποκάλυψης και στη συνέχεια κόπηκε. Οι λόγοι που δόθηκαν ήταν θεολογικοί. Το βιβλίο ήταν υπερβολικά μυστικιστικό, υπερβολικά οραματικό. Και εγώ ασχολήθηκα με τους εσωτερικούς μηχανισμούς του ουρανού και τις κινήσεις των ουράνιων όντων. Αλλά ο πραγματικός λόγος ήταν δομικός. Ο Ενόχ περιγράφει μία άμεση σχέση μεταξύ της ανθρωπότητας και του Θείου που δεν απαιτεί θεσμική μεσολάβηση. Περιγράφει οράματα που μπορεί να λάβει οποιοσδήποτε αφοσιωμένος αναζητητής. Περιγράφει έναν κόσμο ζωντανό με θεϊκή παρουσία, προσβάσιμο, όχι μέσω ιερέων και τελετουργιών, αλλά μέσω της αφοσίωσης και της εσωτερικής μεταμόρφωσης. Για ένα θεσμό που έχτιζε την εξουσία του στον ισχυρισμό ότι μόνο αυτός κρατούσε τα κλειδιά της σωτηρίας, αυτό ήταν απαράδεκτο. Το βιβλίο των Ιωβιλέων αφηγείται μια παρόμοια ιστορία. Αναπαράγει την αφήγηση της γένεσης, αλλά ενσωματώνει μέσα του ένα ιερό ημερολόγιο και μια πνευματική δομή που πλαισιώνει όλη την ιστορία ως ένα θεϊκό μοτίβο. Δεν λέει απλώς ότι ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο. Περιγράφει πώς η αρχιτεκτονική της δημιουργίας αντανακλά μια μαθηματική και πνευματική τάξη που οι άνθρωποι μπορούν να μάθουν να αντιλαμβάνονται. Τα Ιωβιλάια άσκησαν βαθιά επιρροή τόσο στον πρώιμο Ιουδαϊσμό όσο και στον πρώιμο Χριστιανισμό. Όταν ανακαλύφθηκαν οι ρόλοι της νεκράς θάλασσας, βρέθηκαν ανάμεσά τους πολλά αντίγραφα των Ιωβιλέων, επιβεβαιώνοντας ότι ήταν κεντρικό κείμενο για τουλάχιστον ορισμένες εβραϊκές κοινότητες στους αιώνες πριν και μετά τον Ιησού. Αλλά όπως και ο Ενόχ εξαιρέθηκε από το δυτικό κανόνα. Υπερβολικά περίπλοκο, υπερβολικά μυστικιστικό, υπερβολικά ενδυναμωτικό για τους μεμονωμένους πιστούς που μπορεί να αρχίσουν να πιστεύουν ότι μπορούν να κατανοήσουν τη δομή του Θείου χωρίς να χρειάζονται έναν ενδιάμεσο για να τους την εξηγήσει. Η Αιθιοπία διατήρησε και τα δύο βιβλία όχι ως συμπληρωματικό ανάγνωσμα, όχι ως ενδιαφέροντα ιστορικά έγγραφα, αλλά ως βασικές γραφές. Η Αιθιοπική Ορθόδοξη Εκκλησία διαβάζει το Ενόχ και τα Ιωβιλέα ως μέρος της κανονικής της βίβλου με την ίδια αυθεντία, όπως η Γένεση ή τα Ευαγγέλια. Είναι συνυφασμένα με το ιεροδιδακτικό ημερολόγιο που αναφέρεται σε κηρύγματα που μελετούν οι μοναχοί και θεωρούνται απαραίτητα για την κατανόηση της χριστιανικής πίστης όπως οποιοδήποτε κείμενο στην Καινή Διαθήκη. Οι μοναχοί που διατήρησαν αυτά τα βιβλία δεν ήταν επαναστάτες, δεν έκαναν κάποια πολιτική δήλωση. Απλώς δεν έλαβαν ποτέ το υπόμνημα από τη Ρώμη που τους έλεγε να σταματήσουν να διαβάζουν. Και επειδή δεν σταμάτησαν ποτέ, διατήρησαν μια εκδοχή του χριστιανισμού που περιλαμβάνει φωνές που ο υπόλοιπος κόσμος δεν έχει ακούσει για πάνω από 1000 χρόνια. Φωνές που μιλούν για τη φύση της ψυχής, τη δομή του ουρανού, τους μηχανισμούς της προσευχής ή για την πιθανότητα ότι κάθε άνθρωπος φέρει μέσα του ένα θράψμα θεϊκού φωτός που περιμένει να αναγνωριστεί. Αυτές δεν είναι περιθωριακές ιδέες. Είναι οι παλαιότερες ιδέες στον χριστιανισμό. Απλώς τυχαίνει να επιβιώνουν μόνο σε ένα μέρος. Η Ανάσταση ως μεταμόρφωση. Τώρα επιστρέφουμε στο Μασαφακιντάν. Επειδή όλα όσα έχουμε συζητήσει, το ξεχασμένο έθνος, τα αρχαία Ευαγγέλια, τα απορριφθέντα βιβλία, όλα οδηγούν πίσω σε αυτό το μοναδικό κείμενο και στο ερώτημα που θέτει στο φως. Ένα ερώτημα που η Δυτική Εκκλησία δεν έχει θέσει ποτέ σοβαρά. Στη Δυτική παράδοση η Ανάσταση είναι ένα γεγονός. Τελεία και παύλα. Συνέβη ένα κυριακάτικο πρωί έξω από την Ιερουσαλήμ. Μια πέτρα κυλήθηκε. Ένας τάφος ήταν άδειος. Και το θεολογικό βάρος ολόκληρης της χριστιανικής πίστης έγκυται στο αν πιστεύεις ή όχι ότι αυτό το γεγονός συνέβη. Αν το αποδεχτείς, θα σωθείς. Αν το αμφισβητήσεις, θα χαθείς. Αυτό είναι το πλαίσιο. Αυτή είναι η συμφωνία. Και έχει καθορίσει τον τρόπο με τον οποίο δισεκατομμύρια άνθρωποι κατανοούν την πιο σημαντική στιγμή στη θρησκεία τους εδώ και 1500 χρόνια. Η αιθιοπική παράδοση δεν αρνείται ότι συνέβη, αλλά θέτει ένα ερώτημα που το δυτικό πλαίσιο σχεδόν ποτέ δεν θίγει.
Τι έκανε αυτό στους ανθρώπους που το είδαν? Τι άλλαξε μέσα τους? Και τι δίδασκε ο Ιησούς εκείνες τις 40 ημέρες πριν αναληφθεί, επειδή σαφώς δεν είχε τελειώσει? Το Μάσια Φακίνταν περιγράφει την Ανάσταση όχι ως φινάλε, αλλά ως άνοιγμα. Το θαύμα δεν ήταν το μάθημα, ήταν η πόρτα. Αυτό που δίδαξε ο Ιησούς πίσω από εκείνη την πόρτα ήταν μια πλήρης αναδιαμόρφωση της ανθρώπινης αντίληψης. Είπε στους οπαδούς του ότι οι περισσότεροι άνθρωποι κινούνται στον κόσμο τυφλοί, όχι σωματικά, αλλά τυφλοί από συνήθεια, από φόβο και από το βαρύ υπόστρωμα των υποθέσεων για το τι είναι πραγματικό. Η Ανάσταση ήταν μια κατεδάφιση αυτών των υποθέσεων. Αν ο ίδιος ο θάνατος μπορεί να αντιστραφεί, τότε κάθε άλλο όριο που έχετε αποδεχτεί είναι επίσης διαπραγματεύσιμο. Το κείμενο περιγράφει συγκεκριμένες πρακτικές. Η σιωπή ως πειθαρχία που ανοίγει ένα εσωτερικό κανάλι. Η νηστεία ως λέπτυνση του τείχους μεταξύ του φυσικού σώματος και αυτού που το κείμενο αποκαλεί σώμα φωτός. Η προσευχή ως ευθυγράμμιση, όχι ως αίτημα, και μια γραμμή αποτυπώνει τα πάντα σε μια ενιαία εικόνα. Όσοι περπατούν πίσω από τον ήλιο, αλλά δεν βλέπουν ποτέ το φως του, δεν έχουν ανατείλει ακόμα. Μπορείς να περάσεις ολόκληρη τη ζωή σου περιτριγυρισμένος από το ιερό και να μην το αντιληφθείς ποτέ. Η Ανάσταση σε αυτή την παράδοση είναι η στιγμή που η τύφλωση εξαφανίζεται. Το να μην πιστεύεις ότι το φως υπάρχει, το βλέπεις πραγματικά. Όχι μια συναλλαγή, μια μεταμόρφωση, όχι κάτι που συνέβη κάποτε σε έναν τάφο, κάτι που περιμένει να συμβεί μέσα σε κάθε ζωντανό άνθρωπο. Το ανέκδοτο Ευαγγέλιο. Αυτό που πραγματικά βλέπουμε είναι μια διακλάδωση στο δρόμο που συνέβη πριν από σχεδόν 2.000 χρόνια. Ο χριστιανισμός ξεκίνησε ως ένας ενιαίος σπόρος που φυτεύτηκε στο ίδιο έδαφος και έφερε τον ίδιο γενετικό κώδικα. Αλλά αναπτύχθηκε σε δύο πολύ διαφορετικές κατευθύνσεις, διαμορφωμένες από δύο πολύ διαφορετικά περιβάλλοντα. Στη Ρώμη ο χριστιανισμός αναπτύχθηκε υπό το βάρος της αυτοκρατορίας. Υιοθετήθηκε από ένα πολιτικό σύστημα που χρειαζόταν ενότητα, ιεραρχία και έλεγχο. Τα ερωτήματα που έθεσε η Ρώμη για την πίστη ήταν διοικητικά ζητήματα. Πώς ενοποιούμε την πίστη υπό κεντρική εξουσία? Πώς διασφαλίζουμε ότι κάθε εκκλησία, σε κάθε επαρχία, διδάσκει το ίδιο δόγμα? Πώς αποτρέπουμε τον κατακερματισμό? Αυτά είναι εύλογα ερωτήματα που πρέπει να θέσει μια αυτοκρατορία, αλλά δεν είναι πνευματικά ερωτήματα. Και οι απαντήσεις που παρήγαγαν ήταν διοικητικές. Σύμβολα πίστεως, σύνοδοι κανόνας ορθοδοξία που επιβάλλονται από πάνω προς τα κάτω, ένα τυποποιημένο σύνολο εγκεκριμένων βιβλίων και ένας εγκεκριμένος τρόπος ανάγνωσής τους. Στην Αιθιοπία, ο χριστιανισμός αναπτύχθηκε απομονωμένος σε ορεινά μοναστήρια, στα οποία μπορούσε κανείς να φτάσει μόνο σκαρφαλώνοντας σχοινιά σε γκρεμούς. Τα ερωτήματα που έθεσε η Αιθιοπία ήταν εντελώς διαφορετικά. Πώς συναντάμε άμεσα το ιερό? Πώς καλλιεργούμε μια εσωτερική ζωή που είναι ζωντανή στην παρουσία του Θεού? Πώς διατηρούμε κάθε φωνή, κάθε όραμα, κάθε κείμενο που φέρει το βάρος της Αποκάλυψης, χωρίς να τολμούμε να κρίνουμε ποιες αποκαλύψεις είναι βολικές και ποιες όχι? Οι απαντήσεις που παρήγαγε η Αιθιοπία ήταν επίσης διαφορετικές. Όχι δόγματα, αλλά πρακτικές, όχι κεντρική εξουσία, αλλά κατανεμημένη ευλάβεια. Όχι ένα κλαδεμένο κανόνι, αλλά μία ολοκληρωμένη βιβλιοθήκη. Νηστεία, ας πούμε, σιωπή, προσευχές Ανατολής, ψαλμοδίες που διασχίζουν τις ορεινές κοιλάδες στην αυγή, λειτουργίες που διαρκούν ώρες και τελούνται όχι για κοινό, αλλά μόνο για τον Θεό. Ένας Αιθίωπας ιερέας είπε κάποτε κάτι που αποτυπώνει ολόκληρη τη διαφορά σε μία μόνο πρόταση. Η Εκκλησία δεν είναι φτιαγμένη από πέτρα. Είναι φτιαγμένη από πνοή, φωτιά και νερό, όπως η ίδια η δημιουργία. Αυτό δεν είναι μεταφορά. Είναι μια περιγραφή μιας βιώμενης θεολογίας, μιας πίστης που βιώνεται στο σώμα στους ρυθμούς της καθημερινής ζωής, στη σωματική αίσθηση της νηστείας και στην ακουστική αντίχηση της ιερής μουσικής. Ο δυτικός χριστιανισμός οργανώθηκε. Ο αιθιοπικός χριστιανισμός ενσαρκώθηκε.
Κανένας από τους δύο δρόμους δεν είναι λανθασμένος, αλλά μόνο ο ένας από αυτούς διατήρησε το πλήρες αρχείο. Και τώρα που το αρχείο μεταφράζεται και μελετάται, ο κόσμος ανακαλύπτει ότι η εκδοχή της ιστορίας που του δόθηκε δεν είναι ολόκληρη η ιστορία. Είναι η επεξεργασμένη εκδοχή. Η εκδοχή που επέζησε της εκδοτικής διαδικασίας του Empire. Η αρχική μη επεξεργασμένη αφιλτράριστη έκδοση βρισκόταν πάνω στα βουνά όλη την ώρα, φυλαγμένη από μοναχούς που δεν σταμάτησαν ποτέ να αντιγράφουν, δεν σταμάτησαν ποτέ να διαβάζουν και δεν σταμάτησαν ποτέ να πιστεύουν ότι κάποια μέρα ο υπόλοιπος κόσμος θα ήταν έτοιμος να ακούσει αυτό που είχαν κρατήσει τη μυστική βίβλο της Αιθιοπίας. Υπάρχει λόγος που αυτό έχει τόσο βαθιά απήχηση σε αυτή τη συγκεκριμένη ιστορική στιγμή. Σε όλο τον δυτικό κόσμο, οι άνθρωποι εγκαταλείπουν την οργανωμένη θρησκεία σε αριθμούς ρεκόρ. Η προσέλευση στις εκκλησίες μειώνεται. Η θεσμική εμπιστοσύνη καταρρέει. Αλλά το συναρπαστικό είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους ανθρώπους δεν γίνονται άθεοι. Δεν απορρίπτουν το ιερό, απορρίπτουν το δοχείο. Απομακρύνονται από τύπους από δόγματα που τους λένε να αποδέχονται χωρίς αμφιβολία, από θεσμούς που απαιτούν πίστη, αλλά δεν προσφέρουν εμπειρία. Ψάχνουν για κάτι που δεν μπορούν να ονομάσουν, αλλά μπορούν να νιώσουν την απουσία του. Θέλουν βάθος, θέλουν συνάντηση, θέλουν μεταμόρφωση, όχι απλώς πληροφορίες. Και εδώ που σώζεται σε χειρόγραφα ηλικίας 1500 ετών, είναι ακριβώς αυτό που αναζητούν. Η αιθιοπική παράδοση προσφέρει πρακτικές, όχι απλώς προτάσεις. Προσφέρει σιωπή νηστεία, ιερή αναπνοή, ευθυγράμμιση με τους φυσικούς ρυθμούς. Προσφέρει ένα όραμα πίστης που δεν αφορά το τι συμφωνείτε να πιστεύετε την Κυριακή το πρωί, αλλά το πώς μαθαίνετε να βλέπετε κάθε δεύτερη μέρα της εβδομάδας. Προσφέρει έναν Ιησού που δεν είναι μια ιστορική προσωπικότητα για την οποία πρέπει να διαφωνούμε, αλλά μια ζωντανή παρουσία που πρέπει να συναντήσουμε. Προσφέρει την Ανάσταση όχι ως αξίωση που απαιτεί την ανάληψή σας, αλλά ως κάλεσμα που απαιτεί τη μεταμόρφωσή σας. Όπως παρατήρησε πρόσφατα ένας θεολόγος, το μέλλον της πίστης μπορεί να μοιάζει περισσότερο με το παρελθόν της Αιθιοπίας. Όχι άκαμπτο, όχι δογματικό, αλλά ρυθμικό, οραματικό και βαθιά ενσωματωμένο. Μια πίστη που δεν ρωτάει τι πιστεύεις, αλλά αντίθετα ρωτάει πώς βλέπεις. Για εκατομμύρια ανθρώπους που έχουν εγκαταλείψει το κτίριο, αλλά όχι την αναζήτηση, αυτό το ερώτημα είναι το παν. Και η απάντηση βρίσκεται σε ένα ορεινό μοναστήρι, γραμμένο σε μια γλώσσα που σχεδόν κανείς δεν μπορούσε να διαβάσει, περιμένοντας τον υπόλοιπο κόσμο να τον προλάβει. Για σχεδόν 2.000 χρόνια, μια φωνή διατηρήθηκε στα βουνά της Αιθιοπίας. Μια φωνή που ο υπόλοιπος κόσμος δεν μπορούσε να ακούσει. 40 ημέρες διδασκαλιών από τον Ιησού μετά την Ανάσταση, κρυμμένες σε κοινή θέα και σε μια γλώσσα που σχεδόν κανείς δεν μπορούσε να διαβάσει. Τι θα γινόταν αν η Ανάσταση δεν προοριζόταν ποτέ να είναι ένα θαύμα που εσείς παρακολουθείτε, αλλά μια διαδικασία που ζείτε? Και τι θα σήμαινε αν η παλαιότερη χριστιανική παράδοση στη γη κρατούσε ζωντανό το αρχικό μήνυμα όλο αυτό το διάστημα? Σήμερα αποκαλύπτουμε το κείμενο που ο κόσμος δεν διάβασε ποτέ και τα ερωτήματα που σας ζητά να αντιμετωπίσετε.